εσείς τώρα τι θέλετε? Για να συνεννοηθούμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς το καταλαβαίνουν και οι άλλοι. Έχουμε έναν εκπαιδευτικό όπου συμμετείχε μαζί με πολλούς άλλους σε μια διαμαρτυρία, σε μια δράση για να προκαλέσει τη ματιά των κυβερνώντων αλλά και της κοινής γνώμης πάνω στα δικά τους τα προβλήματα. Και για να ακούσουμε λοιπόν, για να δούμε τι έγινε, για να ξέρουμε, έτσι, πάμε να δούμε. Για να δούμε πρώτα. Αργέμαι, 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 οι άλλοι να κρατάνε τα χεινά, αργέμαι να με κάνουν ό,τι λένε, αργέμαι να πνιγώ στην καταχνιά, αργέμαι να με κάνουν καλά, καλά, αργέμαι να με κάνουν ό,τι λένε, αργέμαι να πνιγώ στην καταχνιά. Αργέμαι, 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 να είσαι εσύ και να μην είμαι εγώ, που τη δική μου μοίρα διαθετεύεις, με τη δική μου γη φεύγω, εισπρώχνετε, που τη δική μου μοίρα διαθετεύεις, με τη δική μου γη και το νερό. Αργέμαι, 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 να είσαι εσύ και να μην είμαι εγώ, που τη δική μου μοίρα διαθετεύεις, με τη δική μου γη και το νερό. Σας είμαστε μετανάστες, τα πάνε τα παιδιά σας, ρίχνετε χημικά, τι είμαστε, κατσαρίδες είμαστε, κατσαρίδες είμαστε. Αυτοί λοιπόν είναι οι δάσκαλοι, οι δασκάλες, οι καθηγητές, οι καθηγήτριες που και τα παιδιά των αστυνομικών και τα παιδιά των βουλευτών καλούνται να ανταμορφώσουν και όμως βρίσκονται σε αυτή την τραγική κατάσταση. Οι μέναστιφύλακες με εντολές της κυβέρνησης, διαλύστε τους, ρίξτε τους χημικά, δεν πειράζει, ας αρνιόνται αυτοί, εσείς να τους καταστήλετε κάθε διάθεση άρνησης και στο τέλος τα ρόπαλα να είναι εκείνα που νομίζουν ότι θα επιβάλλουν την τάξη. Μήπως είναι στην τηλεφωνική γραμμή? Καλημέρα. Δημήτρης Σακατζής, καλημέρα. Δημήτρη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Νικολόπουλε. Σε ευχαριστώ πολύ που μας δίνετε φωνή για να ακουστεί και η δική μας άποψη. Τώρα που άκουγα το βίντεο συγκινήθηκα και πάλι. Γιατί ξέρετε, είναι η φωνή της αδικίας. Αυτό που ζούμε όλους αυτούς τους 6 μήνες είναι μια συνεχόμενη επαναλαμβανόμενη αδικία. Αδικία γιατί βγήκαμε σε διαθεσιμότητα, αδικία γιατί καταργήθηκαν οι ειδικότητες, αδικία γιατί δεν μπορούν τα παιδιά μας να σπουδάσουν σε αυτό που επέλεξαν, γιατί έτσι αυθαίρετα καταργήσανε ένα κομμάτι της παιδείας και το βαφτίσαν αναβάθμιση. Καταργήσανε τις ειδικότητες μας και μας είπανε μεταρρύθμιση. Βάλανε εκπαιδευτικούς, ο κύριος Σαμαράς έχει πει ότι θα βγάλουμε από το δημόσιο όσους είναι χαμηλών προσόντων. Σας πληροφορώ ότι 68 μέρες πριν την απόλυσή μας, 22 Μαρτίου απολυόμαστε, υπάρχουν 400 εκπαιδευτικοί του τομέα υγείας, 230 συγκεκριμένα της νοσηλευτικής, 80 της ιατρικής, 60 οδοντίατροι, 50 νοσηλευτές ΑΕΗ, οι οποίοι είναι υψηλών προσόντων, με μεταπτυχιακά, άλλοι με διδακτορικά, άλλοι με γραπτό διαγωνισμό του ΑΣΕΠ, άλλος παραλογισμός. Ο κ. Μητσοτάκης λέει για τον διαγωνισμό του ΑΣΕΠ θα προσλάβει ασεπίτες και φτάνουμε στο παραπέντε και είναι να απολυθούν ασεπίτες. Περνάνε την αξιολόγηση και τους αξιολογημένους με το διαγωνισμό του ΑΣΕΠ θα τους απολύσουν. Είναι τρελά όλα αυτά που γίνονται. Δημήτρη, ναι. Τι μένει εκτός από το μοιραίον?
Κοιτάξτε, να πω λίγο και δύο λόγια για τη συγκέντρωση. Αυτό το οποίο συνέβη ήταν τρομερά ακραίο. Βλέπαμε άντρες στον ΜΑΤ να μας παρακαλούν και να λένε σας παρακαλούμε μην κάνετε τίποτα, δεν θέλουμε. Βλέπαμε άλλους άντρες στον ΜΑΤ να σμπρώχνουν βία. Η ακραία αντίφαση της λογικής του αυτού που είπατε εσείς, ότι δέχονται εντολές. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Κάποιοι απλά το απολαμβάνουν, κάποιοι είναι άνθρωποι και μας κοιτάζουν και στα μάτια και μας λένε σας παρακαλούμε. Και αυτό που συνέβη είναι ότι μετά θέλαμε να πάμε να διαδηλώσουμε ήρεμα στην πόλη της Λάρισσας όλοι οι εκπαιδευτικοί που βρίσκονται σε διαθεσιμότητα και έτσι απλά η κυβέρνηση είπε ότι δεν σας επιτρέπουμε όσους είστε από τη Θεσσαλονίκη και από τη Βόρεια Ελλάδα να περάσετε τα διόδια με το λεωφορείο ως απλοί πολίτες, απλά δεν το επιτρέπουμε, να πάτε στη Λάρισα να διαδηλώσετε. Έτσι απλά, τόσο δημοκρατικά. Δημήτρη, κάτι τελευταίο, γιατί είναι στο στούντιο η Ραχίλη Μακρύ, κάτι θέλει να σου πει και αυτή. Καλημέρα, κύριε. Σήμερα βλέπουμε εμείς εσάς να είστε, συγγνώμη, εγώ θα το πω όπως το σκέφτομαι, να είστε μόνοι σε αυτόν τον αγώνα, να μην είμαστε εμείς εκεί κοντά σας, να μην είναι οι γονείς, να μην είναι άλλοι εργαζόμενοι. Σήμερα λοιπόν σας απόθυσαν εσάς, έβγαλαν ένα πονοκέφαλο, αύριο κάποιοι άλλοι πάλι μόνοι τους, μεθαύριο κάποιοι μόνοι τους. Φαίνεται λοιπόν ότι όσο έτσι μόνοι μας ο καθένας και έχοντας μπει στο τρυπάκι ότι καλά να πάθουν οι καθηγητές, καλά να πάθουν οι σχολικοί φύλακες, καλά να πάθουν οι γιατροί του ΙΚΑ, καλά να πάθει ο ένας, καλά να πάθει ο άλλος, τελικά το παθαίνουμε όλοι μαζί και σε λίγο αυτό που θα έχουμε πάθει θα είναι δύσκολο να ιαθεί. Εσείς λοιπόν τώρα που είστε ένα βήμα προ του εκτελεστικού αποσπάσματος, ναι, τι κάνετε, τι σκέφτεστε, πέστε μας και εμάς δηλαδή. Δεν κάνω υπόδειξη, ρωτάω. Ναι. Η αγωνία, το ξενύχτη που σας τρώει, είμαι σίγουρος ότι έχετε πάψει πια να έχετε ύπνο. Τι θα κάνω αύριο εγώ, 40 χρονών, 45, 50, καθηγητής που δεν μπήκα ούτε από το παράθυρο, ούτε από την καμινάδα, ούτε κανενός κερατά δεν φίλησα κατουρημένη ποδιά. Τι θα κάνετε? Ένα πράγμα εγώ έχω να πω και θα το κάνω μέχρι να σταματήσει η φωνή μου. Να φωνάζω όπου μπορώ, όπου βρεθώ, στο μικρό μου κύκλο, στο μεγάλο κύκλο, να μάθει 10 εκατομμύρια Έλληνες είναι. 10 εκατομμύρια Έλληνες να μάθουν για την αδικία που γίνεται. Είναι τρομερά άδικο. Πρέπει να το μάθουν όλοι. Γιατί, ξέρετε, πολλές φορές ακούγεται μονόπλευρα τα ψέματα των πολιτικών και τα ψέματα του Υπουργείου. Μονόπλευρα. Δεν ακούγεται η δική μας άποψη. Αυτό να πει η Ραχίλη, πριν σε χαιρετήσουμε, Δημήτρη. Να έχει δίκιο ο κύριος Σακατζής ότι δυστυχώς δεν ακούγεται η φωνή των εκπαιδευτικών και έχει λειτουργήσει η προπαγάνδα και ο κοινωνικός αυτοματισμός του να στρέφουμε τη μία κοινωνική ομάδα ενάντια στην άλλη, ενώ το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό, πέρα από τους εκπαιδευτικούς έτσι, και το μείζον θέμα που έχει προκύψει. Θα πρέπει να σκεφτούμε ότι η κατάργηση των ΕΠΑΛ και των ΕΠΑΣ ήταν πάρα πολύ σημαντική, πάρα πολύ δηλαδή δραματική, να το πω, όχι σημαντική, γιατί σε κάποιες απομονωμένες περιοχές, για παράδειγμα της χώρας, όπως τα Γιάννενα που είχα επισκεφθεί το καλοκαίρι στα πλαίσια μιας περιοδίας και είχα συναντηθεί με τους εκπαιδευτικούς, σε απομακρυσμένες περιοχές λοιπόν που υπάρχουν φτωχά παιδιά που δεν έχουν δυνατότητα να πάνε σε ιδιωτικά κολέγια, να πάνε σε ιδιωτικά σχολεία ή να πάνε στα γενικά λύκεια, γιατί δεν έχουν αυτές τις δυνατότητες να το κάνουν. Έτσι, τους στερεί τη δυνατότητα στο να μείνουν αμόρφωτοι, δηλαδή τη στέρηση της εκπαίδευσης. Γιατί το ΕΠΑΛ και το ΕΠΑΣ είναι υποχρεωτική εκπαίδευση, δεν είναι η ΕΚ όπως ήθελαν να τα περάσουν. Επίσης, δεν θα πρέπει ο κόσμος να ξεχνάει, αυτό εγώ θα το τονίζω και να το λένε και οι εκπαιδευτικοί, ότι θα πρέπει να θυμηθούμε και να θυμούνται όλοι ότι πριν ξεκινήσει αυτή η κατάργηση, είχε ξεκινήσει το σχέδιο αποδόμησης της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, το οποίο πραγματοποιήθηκε μέσα από ένα ιδιωτικό ΙΕΚ, δηλαδή από εταιρεία που είχαν αναθέσει, η οποία ανήκε σε συγκεκριμένο ΙΕΚ
ΙΕΚ, το οποίο φαίνεται τώρα να ανοίγει στις περιφέρειες, όπως και στην Κοζάνη που έχουμε παρατηρήσει και είδαμε και εκεί με τους καθηγητές ΕΠΑ-ΛΕΠΑΣ, ότι η ειδικότητα την έχουν καταργήσει από το δημόσιο, που είναι και συνταγματικό αυτό, έτσι, γιατί στερούν τη δυνατότητα του πολίτη, του παιδιού να επιλέξει και να πάει στο δημόσιο σχολείο. Υπάρχει στο ιδιωτικό πλέον κολέγιο και ανοίγουν σιγά-σιγά από το ίδιο ΙΕΚ, που με 110.000 ευρώ, κύριε Νικολόπουλε, έτσι, δώσαμε και 110.000 για να κάνουν αυτά τα σχέδια. Και μετά εμφανίστηκε ο κύριος Υπουργός σε φωτογραφίες, αγκαλιά, μαζί με τον ιδιοκτήτη του ΙΕΚ. Αυτά πρέπει να τα ξέρει ο κόσμος. Δημήτρη, να τα θυμάται στο πίσω μέρος του μυαλού του όταν του λένε ότι καλά να πάθει ο εκπαιδευτικός. Δημήτρη, να συμπληρώσω σε αυτά που λέει η κυρία Μακρύ. Κύριε Σακατζή, ναι. Ένα λεπτό. Επειδή θα πει τον τελευταίο λόγο και θα σε χαιρετήσουμε, γιατί έχουμε και τα άλλα θέματα που έχουμε καλέσει την κυρία Μακρύ, ήθελα ακριβώς, αν θες, να μας πεις τι γίνεται με τα παιδιά μας, γιατί όντως έχω καταγγελίες ότι παιδιά που είναι έτοιμα να πάρουν πτυχίο στα παραϊατρικά και ακόμα δεν τους έχουν πάει καθηγητές. Και είμαστε στα τέλη του Γενάρη. Δεν έχουν δοθεί βιβλία. Δεν. Ένα είναι αυτά λοιπόν πραγματικά που όλους μας νοιάζουν. Και το δεύτερο που ήθελα να πω, και γι' αυτό το είπα, όσο μιλούσε η Ραχήλ είχα στο μυαλό μου ποια ήταν η εικόνα όταν είδαν οι Έλληνες στην Ραχήλ τη Μακρύ πάνω στα κάγκελα της ΕΡΤ. Τι ήθελε να πει, είχε μουρλαθεί αυτό το κορίτσι. Όταν βλέπουν εδώ πέρα τον Νικολόπουλο απ' τα άγρια χαράματα να φωνάζει, να κράζει, να ρίχνει κεραυνούς, να συγκρούεται, κάποιες φορές να υπερβάλλει και να λένε μα ρε παιδί μου, κάτσε, υπουργός ήσουν έτσι λίγο πιο αυτό, μην είσαι τόσο, λίγο πιο. Τι είναι εκείνο τέλος πάντων που μας κάνει πολλούς, όχι εμένα και τη Ραχήλ και εσένα Δημήτρη, πολλούς που λέμε παιδιά δεν πάει έτσι, πρέπει να κάνουμε ένα μέτωπο μεγάλο, δεν γίνεται μόνοι οι εκπαιδευτικοί, μόνοι τη ΕΡΤ, μόνοι οι άλλοι, μόνοι οι ΣΥΡΙΖΕΙ, μόνοι οι ΑΝΕΛ, μόνοι αυτοί. Οι άλλοι όλοι γιατί είναι όλοι μαζί ρε παιδιά, γιατί όλοι είναι μαζί. Σωστά. Αυτοί που είναι με το μνημόνιο είτε είναι μέσα ενημέρωσης, είτε είναι εκδότες, είτε είναι φαταούλες, είτε είναι απατεώνες, είτε είναι αρχάγγελοι, είτε είναι υπουργοί. Γιατί είναι όλοι μαζί και εμείς είμαστε 1000 κομμάτια. Αναφορικά με το δεύτερο που λέτε, κύριε Νικολόπουλε, μας έχουν κάνει να πιστέψουμε ότι το αυτονόητο είναι ουτοπία. Μας το έχουν περάσει πολύ εύκολα. Και αυτό που τους ενώνει αυτούς είναι το κοινό συμφέρον. Η εξουσία. Αυτό τους ενώνει. Εμάς δεν μπορεί να μας ενώσει λοιπόν η επιθυμία να κερδίσουμε τη λευτεριά μας. Να ξαναπάρουμε την πατρίδα στα χέρια μας. Την τύχη μας αδερφέ, άσε τις μεγάλες κουβέντες. Τις ζωές μας στα χέρια μας. Λοιπόν, αυτό είναι το ζητούμενο. Καλημέρα, καλή δύναμη στον αγώνα σας. Να σας πω λίγο για τους μαθητές. Ένα δευτερόλεπτο να σας πω λίγο για τους μαθητές. Έχετε δίκιο. Οι μαθητές της 3ης Λυκείου στα πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα βρίσκονται στο αρχικό στάδιο. Και όταν είπαμε στον Υπουργό ότι συμβαίνει αυτό, ξέρετε τι είπε? Ότι θα πάρει αναπληρωτές. Δεν γνώριζε, έτσι γίνεται η εκπαιδευτική πολιτική στην Ελλάδα. Δεν γνώριζε ότι δεν μπορεί να πάρει αναπληρωτές γιατί κατήργησε τις ειδικότητες. Όταν του το επισημάναμε ξανά, είπε ο κύριος Γκλαβάς ότι απλά θα μειώσουμε την ύλη. Αυτή είναι η εκπαιδευτική μας πολιτική. Έτσι τη συντάσσουν, έτσι δρομολογούν τις εξελίξεις. Δυστυχώς είμαστε σε μια χώρα που δεν έχει αρχή, μέση και τέλος. Και κάπως πρέπει να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Να αντιδράσουμε. Καλό αποτέλεσμα. Εκτός από τον καλό αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εσείς μείνετε μαζί μας. Σε 1-2 λεπτά είμαστε εδώ να συνεχίσουμε την κουβέντα. Αλλά σας παρακαλώ πολύ. Τώρα που θα πιείτε τον καφέ σας, για σκεφτείτε. Εμείς όταν γίνονται όλα αυτά, πού είμαστε?